αλλά διάσπαρτες ενέργειες, με αποτέλεσμα να μην γίνονται αρκούντως αποτελεσματικές για να αλλάξουν τοξικές μεν, αλλά κατεστημένες παθογένειες. Σε αυτό ακριβώς το σημείο, η δομή σκοπεύει να αποτελέσει παράγοντα. Παράγοντα που, πρώτον, θα δημιουργήσει πολλές δράσεις και δεύτερον, θα βοηθήσει, θα παροτρύνει, θα συμμετάσχει και θα προβάλλει ενέργειες και δράσεις που προέρχονται είτε από την κοινωνία των πολιτών, είτε από θεσμοθετημένους φορείς. Ενέργειες και δράσεις που άπτονται των τριών αξώνων των σκοπών της δημιουργίας μας, που είναι να αναπτύξει δράσεις πρώτον για να μην ξεχαστεί ο Άκης, δεύτερον για να προσφέρει βοήθεια και στήριξη σε θύματα οπαδικής βίας και τρίτος άξονας να αλλάξει η οπαδική κουλτούρα στην Ελλάδα. Σχετικά με τη δομή, αλλά και με τις δράσεις που ήδη έχουμε δημιουργήσει στους λίγους μήνες που είμαστε, θα σας μιλήσει ο Αλέξανδρος. Καλησπέρα και από μένα, καλώς ήρθατε. Η δομή έχει νομική μορφή μη κερδοσκοπικού σωματείου. Αυτό σημαίνει ότι βασίζεται αποκλειστικά στην προσφορά των εθελοντών και μελών της. Σήμερα έχουμε καταφέρει να έχουμε ένα τριψήφιο αριθμό μελών και τα χαρακτηριστικά αυτών είναι ποικιλόμορφα, προέρχονται από όλα τα μέλη της Ελλάδος αλλά και από όλο τον πλανήτη. Υπάρχουν μέλη τα οποία βρίσκονται εκτός Ελλάδος, μάλιστα πολύ μακριά, όπως είναι ο Καναδάς, η Γερμανία και άλλες χώρες. Και βέβαια συγκεντρώνει και όλες τις δημογραφικές ομάδες αλλά και τις ηλικιακές. Υπάρχουν πολλές γυναίκες μέσα στη